Τις τελευταίες δεκαετίες, ο τρόπος ζωής μας έχει αλλάξει δραματικά. Πράγματα που οι άνθρωποι έκαναν για αιώνες πλέον αποτελούν χαμένες τέχνες και νοσταλγικές αναμνήσεις. Είναι όμως καλό να ανατρέχουμε στο παρελθόν και να προσπαθούμε να πάρουμε κάποια μαθήματα για τον δικό μας τρόπο ζωής. Και υπάρχουν μερικά απλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε και να ωφεληθούμε από αυτά. Αυτά θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσουν και πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα είναι το πρωινό ξύπνημα. Το έχω αναφέρει ξανά γιατί το θεωρώ πολύ ωφέλιμο, παρόλα αυτά ακόμα και εγώ δυσκολεύομαι να το εφαρμόσω. Όταν όμως τα καταφέρνω βλέπω τεράστια διαφορά στη μέρα μου. Ξεκινώντας πιο χαλαρά και ήρεμα, νιώθω πάντα πιο έτοιμη να ανταπεξέλθω στο απαιτητικό πρόγραμμα της μέρας. Επίσης, όσο νωρίτερα ξυπνήσω, τόσο πιο πολλά πράγματα θα κάνω νωρίς το πρωί. Θα βάλω το φαγητό, θα βάλω τα ρούχα να πληθούν και έτσι μετά η μέρα μου κυλά γενικότερα πιο ομαλά, γιατί οι δύσκολες δουλειές έχουν ήδη τελειώσει από νωρίς. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι πήγαινα νωρίς για ύπνο. Ο οργανισμός λειτουργεί πιο σωστά όταν κοιμόμαστε νωρίς και ξυπνάμε νωρίς. Έτσι έχω ακούσει και νιώθω κι εγώ τη διαφορά. Τα δύο πρώτα φυσικά δεν ισχύουν για τις μαμάδες οι οποίες ξενυχτούν με μωρά. Εσείς χρειάζεστε ξεκούραση όποτε μπορείτε να τη βρείτε. Μην πιέζεστε υπερβολικά, έχετε χρόνο αργότερα να τα εφαρμόσετε. Το τρίτο πράγμα είναι το μαγείρεμα από το πρωί. Αυτό το κάνουν ακόμα πολλές γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας. Είναι μια πολύ καλή συνήθεια, που όποτε την έχω καταφέρει είδα αμέσως τα πλεονεκτήματα. Καταρχάς δεν είμαι τόσο κουρασμένη ούτε βιάζομαι. Έτσι μπορώ παράλληλα να μαζεύω την κουζίνα. Νιώθω πως έχω ακόμα και το χρονικό περιθώριο και την ενέργεια. Επίσης μπορώ συχνά να οργανωθώ καλύτερα και για το βραδινό. Έχω χρόνο να σκεφτώ τι θέλω να μαγειρέψω αργότερα και έτσι κάνω κάποια προετοιμασία. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να τρώμε περισσότερα υγιεινά και σπιτικά γεύματα. Μέχρι λοιπόν το μεσημέρι έχω ένα νόστιμο φαγητό, καθαρή κουζίνα και προετοιμασμένο το βραδινό. Μία άλλη συνήθεια από το παρελθόν είναι η πλούσια και πιο υγιεινή διατροφή. Έχω αναφερθεί αρκετές φορές σε αυτό το θέμα. Για μένα στόχος είναι να μαγειρεύω όσο μπορώ σπιτικά φαγητά. Παρατηρώντας τον τρόπο που μαγείρευε η γιαγιά μου, ξέρω πως η μεσογειακή διατροφή είναι αυτή που ακολουθούσαν οι παππούδες μας. Είναι λοιπόν ένας εύκολος οδηγός που μπορούμε να ακολουθήσουμε και μπορούμε επίσης να έχουμε στο μυαλό μας ότι αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να αγοράζουμε απλά υλικά, κρέατα, ψάρια, λαχανικά και φρούτα. Δουλεύοντας με αυτά, μπορούμε να φτιάξουμε πολλές συνταγές, απλές, νόστιμες και υγιεινές. Μία άλλη συνήθεια ήταν τα οικογενειακά γεύματα στο τραπέζι, κάτι όμορφο που ένωνε όλη την οικογένεια. Δινόταν η ευκαιρία για συζητήσεις και ποιοτικό χρόνο. Με τους σημερινούς ρυθμούς, κάτι τέτοιο είναι πιο σπάνιο. Είναι ωραίο όμως να υπάρχει στο πρόγραμμα τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα. Αν έχετε λοιπόν αυτή τη δυνατότητα, μην το αμελείτε. Στρώστε ένα τραπεζομάντιλο και καθίστε να φάτε όλοι μαζί. Επόμενο πράγμα στη λίστα είναι τα λιγότερα ρολόγια. Κάτι που δεν μπορούν βέβαια να εφαρμόσουν όλοι. Τώρα όμως που είναι καλοκαίρι, ίσως κάποιοι μπορείτε να το δοκιμάσετε.
Αυτό ωφελεί στο να έχουμε λιγότερο άγχος. Όταν δεν έχουμε συνέχεια το μυαλό μας στην ώρα, μπορούμε να έχουμε λίγο πιο αργούς και χαλαρούς ρυθμούς. Φυσικά το πρόγραμμα είναι απαραίτητο και χρειάζεται να κάνουμε πολλά πράγματα μέσα στη μέρα. Όταν όμως δεν έχουμε συνέχεια το μυαλό μας στην ώρα, αυτό μας βοηθάει στο να απολαύσουμε ό,τι κάνουμε και να έχουμε λιγότερο στρες. Αν λοιπόν έχετε αυτή τη δυνατότητα, απλώς περιορίστε τα ρολόγια και αφηθείτε λίγο περισσότερο σε ρυθμούς slow living. Θα σας κάνει πολύ καλό. Κάτι άλλο που έκαναν ήταν η περισσότερη χειρονακτική εργασία. Η άσκηση του σώματος είναι απαραίτητη. Ο άνθρωπος βγάζει έτσι την ένταση που έχει μέσα του, κάτι που είναι φυσιολογικό. Από εκεί δημιουργήθηκε η ανάγκη για τα γυμναστήρια και για τα πάρκα όπου ο κόσμος των πόλεων πηγαίνει για περπάτημα. Παλιά υπήρχε η κυπουρική, το περπάτημα μέχρι τα σπίτια των γειτόνων ή τα μαγαζιά. Επίσης, οι περισσότερες χειρονακτικές εργασίες γίνονταν από τους ίδιους, από μαστορέματα μέχρι επισκευές κτλ. Τελευταίο πράγμα είναι ο μινιμαλισμός. Νομίζω πως οι πρόγονοί μας ήταν μινιμαλιστές παρόλο που δεν το ήξεραν. Είχαν κυρίως τα απαραίτητα για να ζήσουν και λίγα ρούχα. Βέβαια αυτό δεν ήταν θέμα επιλογής, αλλά ανάγκης. Δεν είχαν τη δυνατότητα να αγοράσουν πολλά πράγματα, τα σπίτια τους ήταν σχετικά μικρά και κάθε χώρος αξιοποιούνταν για αποθήκευση. Όταν άρχισαν να δουλεύουν στα εργοστάσια των μεγάλων πόλεων, αυξήθηκε και η προσφορά υλικών αγαθών. Από τότε υπάρχει και η τάση του υπερκαταναλωτισμού. Γεννήθηκε όμως παράλληλα και η ανάγκη του μινιμαλισμού σε πολλούς ανθρώπους. Για μένα το ιδανικό είναι κάπου στη μέση. Δεν θέλω να έχω στο σπίτι μου μόνο τα αμιγώς απαραίτητα. Μου αρέσει η διακόσμηση και θέλω να πειραματίζομαι και να παίζω με διάφορα όμορφα αντικείμενα. Υπάρχουν επίσης και κάποιες συσκευές που κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη. Και ως μαμά 4 παιδιών, χρειάζομαι κάποιες που μου εξοικονομούν χρόνο. Από την άλλη, δεν θέλω το σπίτι μου να είναι γεμάτο με πράγματα. Ούτε μου αρέσει να ξοδεύω τον πολύτιμο χρόνο μου μαζεύοντας αντικείμενα που δεν προσθέτουν κάποια αξία στη ζωή μου. Έτσι λοιπόν, είναι σημαντικό για μένα να βάζω όρια στον εαυτό μου και να είμαι προσεκτική σε οτιδήποτε καινούργιο αγοράζω. Αυτά είναι λοιπόν κάποια απλά πράγματα που έκαναν οι πρόγονοί μας για πολλά χρόνια. Πολλά μας φαίνονται πλέον δύσκολα να εφαρμόσουμε και νιώθουμε πως ανήκουν πια στο παρελθόν. Παρ' όλα αυτά, η ποιότητα της ζωής μας είναι κάτι που δεν πρέπει να αμελούμε. Αν υπάρχει κάτι από αυτά που σας άρεσε, προσπαθήστε να το βάλετε με κάποιο τρόπο στη ζωή σας. Επίσης, το αντίστοιχο άρθρο θα είναι στην περιγραφή, αν θέλετε να διαβάσετε περισσότερες λεπτομέρειες. Εκεί θα βρείτε επίσης και άλλα άρθρα που αφορούν το μινιμαλισμό και τον απλό τρόπο ζωής. Σας ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα εδώ, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!